κύριε Νίκο, πρέπει να βρούμε ένα σκάφος. Δεν γίνεται να κάνουμε βόλτες σαν ζευγαράκι. Κάτσε. Περίμενε να το βγάλω αυτό το πράγμα που έχεις βάλει εδώ. Άκουμε. Ναι. Εγώ θέλω ένα σκάφος να μου ταιριάζει. Μα όλα αυτά, κύριε Νίκο, σας ταιριάζουν. Αυτά είναι για άλλους, δεν είναι για μένα. Εγώ είμαι ένας τύπος μποέμ. Μποέμ. Θες να σου εξηγήσω. Εξηγήστε μου για να καταλάβω. Πάμε εδώ πιο κάτω να σου εξηγήσω. Περίμενε. Γιατί δεν έχεις καταλάβει ακόμα. Ναι, αλλά με τρομάζει αυτό, κύριε Νίκο. Όχι, για να μην σε τρομάζει καθόλου. Θα σου δείξω. Κοίτα, ζευγαράκια πάνω από εδώ. Πάμε και θα σου πω. Ναι. Κατέβω. Κατέβα. Τώρα θα σου δείξω εγώ να καταλάβεις. Βγάλε την κάσκα. Λοιπόν, κοίτα. Γούστο που έχω θα φανεί μέσα από αυτό. Το Jamin Eivissa. Eivissa. Τι θα πει Eivissa? Eivissa σημαίνει Ibiza. Με εκπλήσεις. Μιλάς καταλανικά? Όχι, αλλά μιλάω πολλές ξένες γλώσσες, κύριε Νίκο. Ναι, γιατί αυτό το μηχανάκι έχει σχεδιαστεί από έναν Ισπανό, ο οποίος είναι διάσημος και βραβευμένος, τον Igor Snell. Igor Snell. Ο οποίος, από ό,τι βλέπεις, σένα το σχεδίασε ειδικά για μένα. Γιατί εγώ είμαι ένας άνθρωπος με φινέτσα. Το έχεις καταλάβει αυτό τόσα χρόνια που με ξέρεις, παιδί μου. Το έχω καταλάβει, κύριε Νίκο, και τα είπαμε αυτά, αλλά. Κοίτα, θα αγοράσω το μηχανάκι ή δεν θα σου πει ότι σκάφος. Όχι. Θα πάρω ένα σκάφος το οποίο όμως. Όπως αυτό το μηχανάκι αναβλύζει την προσωπικότητά μου, θέλω και το σκάφος να κάνει το ίδιο πράγμα. Δηλαδή μαύρο. Μαύρο, όχι, άσπρο. Μαύρο άσπρο, όπως είναι στη ζωή όλα. Εντάξει, κοίταξε εδώ για να σου το καταλάβεις, κοίταξε. Λεντάκια. Κύριε Νίκο, να κρατάω το κράνος σας. Να το κρατάς. Βλέπεις εδώ πέρα, κοίτα φινέτσα. Κοίτα. Τη σέλα. Τη ραφή της. Κοίτα. Πώς συνδυάζει το κλασικό με το μοντέρνο, παιδί μου! Ένα τέτοιο σκα... Τι, κύριε Νίκο? Θα σου δείξω τώρα κάτι, είδα, κάτσε να τελειώσω λίγο με το μηχανάκι, ναι. Και νομίζω ότι είναι δικό σου αυτό το σκάφος. Τι, αυτό δικό μου είναι? Βρήκα μάκρυ. Κοίταξε, πρόσεξε. Αυτό, τα χρώμια του, δεν έχει καμία σχέση με τα άλλα όμως. Κοίτα, τα χρώμια του, κοίτα. Το πήγα για πλήσιμο και δεν μου το πλύνανε καλά. Αυτό πόσα κυβικά είναι? Αυτό είναι 150. 150. Ναι, είναι τετράχρονο, 150. Είναι. Έχει 12 τροχούς, περνάς πάνω από τις λακκούβες. Δεν τραντάζεσαι. Εντάξει. Έλα να σου δείξω από μπροστά. Κοίτα. Κοίτα ένα φανάρι. Κοίτα μια φινέτσα. Τα βλέπεις? Ένα φανάρι βλέπω. Ναι, αυτό λέω. Ένα φανάρι. Πόσα θες να δεις? Όχι, ένα. Εντάξει, ναι. Κοίτα όμως εδώ τα λεντάκια του. Εντάξει. Κοίτα εδώ. Πολλά φωτιστικά σώματα. Έχει εδώ. Να βάζεις μέσα πραγματάκια. Βλέπεις το τσαγάκι μου εδώ πέρα, κάθε απόγευμα σταματάω και πίνω το τσάι μου εγώ. Γιατί εγώ είμαι άνθρωπος που πίνω τσάι. Βάζω μέσα τα πράγματά μου, το κράνος να βάλω το μέσα. Να το χάσεις εσύ. Βλέπεις όλα. Επίπεδο πάτωμα να πατάμε γερά. Δεν καίει τίποτα, είναι αναπτήρας. Φρένα, δισκόφρενο. Και μπαίνει και μέσα στο σκάφος. Εύκολα να το παίρνω μαζί μου όπου πηγαίνω. Έχει δισκόφρενο μπροστά. Θα παίρνετε το μηχανάκι μέσα στο σκάφος? Βέβαια. Και στα λιμάνια που θα πηγαίνω, πώς θα κυκλοφορώ? Χρειάζομαι ένα τέτοιο μηχανάκι να έχει φινέτσα, να με αναδεικνύει όπου σταματάω, να με κοιτάνε, όπως και το σκάφος αυτό, το μποέμ, αυτό θα πάρω. Μποέμ. Πάμε να μου το δείξεις. Ελάτε εκεί. Αυτό είναι. Τόσα σκάφη σας έδειξε το μποέμ σας, γυάλισε. Ναι, γιατί μου ταιριάζει. Ωραία. Πάμε. Ελάτε μέσα. Ωραίο, κύριε Νίκο. Αυτό είναι για μένα. Κάθω εδώ και θα ατενίζω. Τον ορίζοντα. Βλέπω, πώς δεν βλέπω. Σε παρακαλώ.
βλέπω, εντάξει. Ναι. Είμαστε κάποια ηλικία, αλλά βλέπουμε μακριά. Το μηχανάκι πού θα το βάλετε εδώ, δηλαδή. Το μηχανάκι έχει χώρο, να το περνάμε από εδώ. Να το βάζουμε εκεί. Ψενιάζει να το δένουμε απ' έξω, όπως δένουμε τα φουσκωτά. Δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Ναι. Και τα μέσα ένα σαλόνι που έχει μια φινέτσα αυτό το σκάφος. Σας αρέσει? Μου αρέσει πάρα πολύ. Να φέρω χαρτιά. Να φέρεις χαρτιά. Δεν ρώτησα πόσο κάνει, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Δεν έχει ακόμα πρόβλημα. Σας κάνουμε τις καλύτερες τιμές πάλι. Ναι, ναι, όπως είδες και από το μηχανάκι, εγώ δεν το κοιτάζω. Βέβαια αυτό είναι πολύ φτηνό. 1450 ευρώ το πουλάνε. 1450. Βέβαια, σιγά μην πήγαινα και έδινα 3 και 4 και 5.000 ευρώ. Εγώ το θέλω στο σκάφος και να πηγαίνω βόλτες και να λένε όλοι για μένα. Ένα ωραίο μηχανάκι που είχε ο κύριος Νίκος. Κύριε Νίκο, να ρωτήσω κάτι έτσι όπως το βλέπω τώρα. Σε άλλα χρώματα βγαίνει. Βγαίνει σε ένα μπες τρέλα, αλλά δεν το είχαν έτοιμο παράδοτο την ώρα που το πήρα. Και αυτό θα σας πήγαινε πολύ, κύριε Νίκο, το μπες. Με κοροϊδεύετε, κύριε Γιάννου. Ε? Όχι, κύριε Νίκο. Όχι. Την είδες την πηξίδα εδώ που την έχει για να μην χαθώ? Την είδα, αλλά δεν χάνεστε εσείς. Είστε... Εγώ είμαι έμπειρος, είμαι θαλασσόλικος εγώ. Θαλασσόλικος. Κύριε Νίκο, να ρωτήσω κάτι άλλο. Το μηχανάκι αυτό βγαίνει σε άλλα χρώματα. Βεβαίως, γιατί θα σας πήγαινε λόγω των μαλλιών, θα σας πήγαινε σε κάτι πιο ανοιχτό. Βεβαίως, μπαίνει σε ένα μπες με τον καφέ, έτσι τη δερμάτινη τη σέλα. Δεν το είχαν έτοιμο παράδοτο την ώρα που το πήρα, δεν πειράζει, αλλά και αυτό δεν έχει έτσι ένα. Έχει, αλλά θα σας τέριαζε καλύτερα το άλλο αυτό. Επειδή είναι μπες. Επειδή ταιριάζει και με τα μαλλιά σας. Τα μαλλιά μου είναι άσπρα, δεν είναι μπες. Ναι, αλλά το μπες και το άσπρο. Μα είναι κοντά. Είναι κοντά. Τέλος, εσύ θες τώρα να μου πουλήσεις σκάφους. Εγώ θέλω να πουλήσω σκάφους. Εντάξει, οκ. Εγώ θα το πάρω αυτό το σκάφος, γιατί είναι Bohème. Μην κουράζουμε τώρα τον κόσμο, μου ταιριάζει. Εντάξει. Θέλετε να σας δείξω λίγο μπροστά να πάμε... Ναι, θέλω να το δω, Μου αρέσει πάρα. Κύριε Νίκο, θέλετε βοήθεια? Είναι σε πολύ καλή κατάσταση, είναι πάρα πολύ καλό το σκάφος. Είναι... Βλέπετε, κοίτα, είναι τελευταίο μοντέλο. Κοίτα το, πίσω από τα σκοινιά, το Ειδίσα. Τι ωραίο που δείχνει. Να, εδώ θα το βάλω. Να μπαίνω στα λιμάνια και να το βλέπει ο κόσμος και να λέει ποιος είναι αυτός. Το τρώνε τα κύματα. Δεν καταλαβαίνει αυτό. Έχει διπλή επίστρωση βαθύς, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Θα με βλέπουν λοιπόν στα λιμάνια και από το μηχανάκι αυτό θα καταλαβαίνουν ότι έχουν να κάνουν με ένα τύπο με φινέτσα. Bohème πάνω από. Bohème. Και έτσι θα με αντιμετωπίζουν με διαφορετικό τρόπο. Πάμε να υπογράψουμε τα χαρτιά.